Καλημέρα. Λέω καλημέρα γιατί είναι ούτε 8 το πρωί. Τα παιδιά φύγανε για το σχολείο πριν κάνα 40 λεπτό. Και είναι μια μέρα η οποία ρεπάρω, έχω ρεπό. Και ήταν μια καλή έτσι φάση για να σας κάνω βίντεο. Έχω αρκετές μέρες να κάνω, νομίζω πάνω από εβδομάδα. Εντάξει, ήταν και λίγο δύσκολη η προηγούμενη εβδομάδα γιατί είχα μια προετοιμασία καλή για το πάρτι της κόρης μου. Καταφέραμε μετά από περίπου 3 μήνες μετά τα γενέθλιά της να της κάνουμε το πάρτι επιτέλους, γιατί εντάξει, είχαν βγει και άλλα πράγματα πριν, υπήρχαν διάφορα, οπότε τώρα καταφέραμε να το κάνουμε, τώρα το κάναμε, τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Το θέμα είναι το παιδάκι χάρηκε, έφερε τους φίλους του, περάσανε καλά και το ευχαριστήθηκε και εντάξει, αυτό έχει σημασία για μένα πιο πολύ. Εντάξει, προετοιμαζόμαστε και για το Πάσχα, φτιάχναμε και προχτές φτιάχναμε λαμπάδες για τα βαφτιστήρια. Γενικότερα είμαστε σε μια φάση έτσι που είναι γεμάτες οι μέρες μας, πάντα είναι γεμάτες έτσι κι αλλιώς. Τώρα τις γεμίσαμε λίγο παραπάνω λόγω ημέρων, αλλά εντάξει. Λοιπόν, να μην μακρηγορώ πάρα πολύ. Έχω καυτό θέμα σήμερα, πολύ σοβαρό θέμα. Θέλω πάρα πολύ τη γνώμη σας από κάτω. Βασικά πάμε να τα ακούσουμε και θα καταλάβετε τι εννοώ. Αν και πολλοί έχετε ήδη από τον τίτλο, φαντάζομαι, μπει να δείτε τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ το έχω το θεματάκι. Είναι μια κοπέλα η οποία ξεκινάει, είναι άγνωστο, είναι ανώνυμο. Λέει, θέλω τη γνώμη σας για κάτι. Είμαστε μαζί με έναν άνθρωπο κοντά 1 χρόνο. Είμαστε πολύ καλά μαζί, ιδανικά θα έλεγα. Με αγαπάει και μου το δείχνει κάθε μέρα με πολλούς τρόπους και εγώ τον αγαπάω. Έχει προκύψει όμως ένα θέμα υγείας δικό μου, το οποίο είναι ακόμα προς διερεύνηση. Καρκίνος με μεταστάσεις. Το έμαθα τώρα. Η σκέψη μου είναι αυτό που πιστεύω ότι θα σκεφτόταν ο καθένας. Να μην τον πάρω μαζί μου σε όλη αυτή τη διαδικασία που βλέπω να έρχεται. Είναι ένας άνθρωπος νέος που έχει ζωή μπροστά του. Έχει τα παιδιά του από προηγούμενο γάμο. Είναι ένας άνθρωπος μέσα στη ζωντάνια. Είναι αμαρτία και δεν θα το ήθελα να τον μαυρίσω και δεν είναι και υποχρεωμένο στην τελική να υπομένει κάτι τέτοιο. Δεν είμαστε παντρεμένοι, δεν είναι συγγενείς μου και πιστεύω ότι επειδή είμαστε και λίγο χρόνο μαζί σαν ζευγάρι, θα είναι για εκείνον πιο εύκολο να προχωρήσει σε κάτι άλλο που θα είναι υγιές και θα έχει μέλλον. Γιατί με μένα είναι αβέβαιο. Δεν έχω κάνει ακόμα κουβέντα μαζί του. Ξέρω ότι δεν θα το δεχτεί. Ξέρω ότι θα μου πει ότι θα το περάσουμε μαζί όλο αυτό και θα είναι δίπλα μου κτλ. Και πραγματικά το πιστεύω 200% ότι επειδή είναι έτσι σαν άνθρωπος και δοτικός θα το κάνει. Θα το γυρίσει ανάποδα στο συναισθηματικό και θα πει αν ήμουν εγώ δηλαδή θα με άφηνες. Η πλάκα είναι πως φυσικά και όχι. Εννοείται πως ούτε και εγώ θα το δεχόμουν, όμως άλλο να είσαι απέναντι που τον αγαπάς και θέλεις να είναι πάντα χαρούμενος και ευτυχισμένος και άλλο να είσαι εσύ που το ζεις και ξέρεις ότι δεν θα περάσει καλά τους επόμενους μήνες και θα έχεις αυτόν τον άνθρωπο να σε ακολουθεί και να τραβάει και αυτό τα ίδια χωρίς λόγο, ενώ μπορεί απλά να το αποφύγει. Δεν θέλω γνώμη για το τι θα κάνατε αν ο σύντροφος ήταν στη θέση μου. Θέλω γνώμη για το αν εσείς ήσασταν στη θέση μου. Θα σκεφτόσασταν το ίδιο ή είμαι υπερβολική και το σκέφτομαι χωρίς λογική. Η αλήθεια είναι ότι είναι αρκετά δύσκολο και εγώ δηλαδή έτσι όπως το σκέφτεται τώρα η κοπέλα την καταλαβαίνω. Λες ότι βρήκες έναν άνθρωπο, έχεις 1 χρόνο μαζί σου, συμβαίνει ένα πολύ απρόπτο, το οποίο μπορεί να συμβεί στον οποιοδήποτε. Και το σκέφτεσαι και λες τώρα τι να κάνω, να τον πάρω μαζί μου ή να το περάσω μόνη μου.
Εγώ θα πω ότι όταν επιλέγουμε να έχουμε έναν άνθρωπο κοντά μας, είτε σχέση, είτε γάμος, δεν τον θες μόνο για τα εύκολα. Τον θες και για τα δύσκολα. Στην ουσία, αν δεν μπορεί στα δύσκολα μια σχέση να σταθεί, δεν νομίζω ότι μπορεί να σταθεί γενικότερα. Νομίζω ότι εγώ θα τον ήθελα κοντά μου. Καταλαβαίνω αυτό που λέω ότι έχει παιδιά όταν είναι ο άνθρωπος, ότι έχει οικογένεια. Αλλά επειδή είναι και μια κατάσταση η οποία δεν ξέρεις τι θα γίνει, δεν ξέρεις πώς θα εξελιχθεί και πάντα υπάρχει ελπίδα ότι και έτσι όπως προχωράει δηλαδή η επιστήμη, ότι αυτό θα εξαλειφθεί και θα προχωρήσει. Οπότε είναι άδικο και για τη συγκεκριμένη κοπέλα να το περάσει μόνη της και είναι άδικο και για εκείνον να μην το ξέρει. Γιατί θα του στερήσει την επιλογή να αποφασίσει εκείνος. Μια κοπέλα από κάτω λέει ότι και εγώ αυτό θα έκανα, άλλωστε αυτό είναι το μεγαλείο της αγάπης. Από τη μία ναι, από την άλλη όχι. Γιατί και δεν είναι εγωιστικό. Δεν το λέω εγωιστικά ότι εφόσον βρήκα έναν άνθρωπο και είμαστε καλά μαζί, να το περάσουμε μαζί. Δεν είναι εγωιστικό στο μυαλό μου αυτό. Είναι ανθρώπινο. Γιατί θες και εσύ ένα στήριγμα. Θες από κάπου να πιαστείς. Από κάτω ο Νίκος λέει ότι ό,τι αποφασίσει εκείνος είναι το καλύτερο και να το σεβαστείς. Εγώ θα συμφωνήσω με τον Νίκο γιατί θα του στερήσεις την επιλογή να αποφασίσει εκείνος. Γιατί εδώ αποφασίζεις εσύ. Ένας άλλος από κάτω, δεν έχει όνομα, λέει να τον αφήσει να αποφασίσει ο ίδιος. Η Κατερίνα λέει, ξέρω πως νιώθεις και καταλαβαίνω απόλυτα πως το εννοείς. Είμαι της άποψης πως όταν βγει το πόρισμα από το γιατρό του, το ανακοινώνεις και το συζητάτε. Και εγώ αυτό θα έκανα. Ίσως μπορεί και να μην περίμενα καν το πόρισμα, μπορεί να του το έλεγα πιο νωρίς. Για να δω και αντιδράσεις, για να δω αν όντως θέλει να το περάσει μαζί μου, αν όντως αντέχει να το περάσει μαζί μου ή αν δεν αντέχει. Που είναι ακόμα νωρίς, που ακόμα δεν ξέρεις τι γίνεται, που δεν ξέρεις αν είναι όντως σοβαρό ή όχι. Ενώ σοβαρό, ο καρκίνος είναι από μόνος του κάτι σοβαρό, ενώ σοβαρό να αντιμετωπιστεί ή είναι δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Αυτό εννοώ. Είναι δική του επιλογή αν θα σου σταθεί σε όλο αυτό ή όχι. Αν νιώθεις πως θέλει να είναι δίπλα σου στα δύσκολα, γιατί να του το στερήσεις. Η αγάπη στα δύσκολα φαίνεται. Εγώ προσωπικά εύχομαι πραγματικά να το ξεπεράσεις και να σταθείς στα πόδια σου και να προχωρήσεις και να είναι απλά μια περιπέτεια. Μια περιπέτεια που σου φύλασε η ζωή και απλά μπήκε στη διαδικασία να την περάσεις και να σε κάνει πιο σοφή και όχι κάτι άλλο. Εδώ ένα άλλο άτομο λέει εύχομαι να το ξεπεράσει σύντομα, όσο πιο ανώδυνα και γρήγορα. Αν θελήσει να μείνει κοντά σου και να σε στηρίξει, μην τον εμποδίσεις. Θα είναι καλύτερα και για τη δική σου ψυχολογία. Άσε την όποια επιλογή σε εκείνον και αποδέξου τη. Περαστικά, καλή δύναμη στον αγώνα σου. Η Διάννα λέει να του πεις τη σκέψη σου και να τον αφήσεις, να αποφασίσει μόνος του για αυτό που θέλει να κάνει. Γιατί αν τον διώξεις εσύ, πολύ απλά από τη στιγμή που σε αγαπάει, δεν θα είναι ευτυχισμένος και δεν μπορεί να σε στηρίξει. Είναι και αυτό. Θα τον κάνεις δυστυχισμένο χωρίς να ξέρει γιατί. Είναι άδικο. Είναι πιο πολύ άδικο αυτό παρά να επιλέξει να περάσει κάτι τέτοιο μαζί σου. Λέει μακάρι να είναι όλα καλά από εδώ και μπρος η Μελίνα.
στην υγεία σου και να ξεφορτωθείς αυτό το διάολο. Δώσ' του την επιλογή να αποφασίσει αυτός. Συζήτησέ το μαζί του από τώρα, μην αφήνεις να περνάει ο χρόνος. Εγώ συμφωνώ. Θέλω και τη γνώμη σας όμως, παιδιά, σε αυτό, γιατί εγώ καταλαβαίνω και την ψυχολογία της κοπέλας. Σκεφτείτε και την οικογένειά του από πίσω, σκεφτείτε ότι θα μαυρώσει τα παιδιά του, ότι ίσως στερήσει χρόνο από τα παιδιά του για εκείνη. Εγώ τον καταλαβαίνω. Την καταλαβαίνω, συγγνώμη. Καταλαβαίνω δηλαδή το σκεπτικό της. Αλλά και πάλι θεωρώ ότι είναι άδικο και για εκείνη και για εκείνο. Η Άννα λέει, εγώ δεν θα έπρατα με το σκεπτικό σου. Θα σου πω γιατί. Γιατί δεν μπορείς να υποδείξεις εσύ στον άλλον τι να κάνει. Και ειδικά αν γινόταν το αντίστροφο. Εσύ πώς θα ένιωθες ακούγοντας αυτά τα λόγια από τον σύντροφό σου. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να βάλεις και λίγο τον εαυτό σου στη θέση του. Και αν το αγόρι σου, ο σύντροφός σου έλεγε κάτι τέτοιο, είσαι απέρριπτη χωρίς να ξέρεις γιατί. Γιατί εδώ συζητάς να μην το πεις καν και να τον απομακρύνεις. Και είναι σαν να έρχεται κάποιος που είστε μια χαρά, είστε πολύ καλά, είστε όλα καλά, και ξαφνικά να σου πει κάτι, άστο, δεν προχωράει. Και μένεις βλάκας. Λες, τι λες τώρα, τι έγινε. Και ψάχνεις να βρεις το γιατί, τον ρωτάς το γιατί και δεν σου απαντάει. Ή μπορεί να σου λέει αρλούμπες και να καταλαβαίνεις βέβαια ότι όλα αυτά που σου λένε είναι δικαιολογίες, για να μην σου λέει τον πραγματικό λόγο. Ξέρεις, είναι κάτι το οποίο φαίνεται. Δεν μπορείς να το κρύψεις. Και είναι άδικο. Και επειδή κάποια στιγμή, γιατί η ζωή είναι που Τάνα θα το μάθει και θα θυμώσει κιόλας μαζί σου. Θα θυμώσει πάρα πολύ. Δηλαδή όλο αυτό που νιώθει τώρα θα του γυρίσει σε θυμό. Είναι κρίμα. Είναι πολύ πιο άδικο αυτό για εκείνον από το να του δώσεις την επιλογή να επιλέξει αν θα σε στηρίξει ή όχι. Δεν έχει σημασία αν είστε παντρεμένοι ή όχι, ούτε τα χρόνια της σχέσης. Σημασία έχει πόσο συνειδητοποιημένοι είστε και τι σημαίνετε ο ένας για τον άλλο. Και πάλι σου εύχομαι να βγεις γρήγορα από αυτή την άσχημη περιπέτεια της υγείας σου. Ο Βασίλης λέει να του το πεις και ας πράξει όπως θέλει. Εσύ να έχεις κουράγιο, δύναμη, να μην σε πάρει από κάτω, γιατί υπάρχουν και τα θαύματα. Η Έλενα λέει καταρχήν περαστικά σου και να μην σκέφτεσαι αρνητικά. Ο καρκίνος πλέον, εν έτη 2026, γιατρεύεται. Συμφωνώ, είναι αυτό που είπα πριν, ότι η εξέλιξη πλέον είναι τόσο ραγδαία σε πολλά πράγματα, τα οποία μπορούν να αντιμετωπιστούν. Αρκεί να το κάνουμε έγκαιρα. Άσε να πάρει αυτό στην απόφασή του. Η ψυχολογία σου με τον άνθρωπό σου δίπλα θα είναι πιο ανεβασμένη και θα βοηθήσει την ανάρρωσή σου. Αυτό είναι όντως πραγματικότητα. Είναι πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν καταπολεμήσει αυτό το διάολο που λέει και η προηγούμενη κοπέλα, μόνο και μόνο γιατί η ψυχολογία τους ήταν πάρα πολύ ανεβασμένη. Όλες οι αρρώστιες λειτουργούν όπως το ποτό. Μάλλον, ναι, λειτουργούν όπως το ποτό. Εάν είναι καλά η ψυχολογία σου και πιείς, είσαι στον ουρανό, περνάς καλά, γουστάρεις, σε μια χαρά. Αν είναι χάλια η ψυχολογία σου, θα σε ρίξει ακόμη πιο κάτω. Ακριβώς το ίδιο πράγμα είναι και αυτό. Τη χρειάζεσαι την καλή ψυχολογία, τη χρειάζεσαι τη στήριξη. Εγώ νομίζω ότι υπάρχει και κάτι άλλο από πίσω, θα το πω τώρα. Και πείτε με και κάτι άμα θέλετε. Ίσως υπάρχει και η σκέψη από την κοπέλα, ότι αν του το πω μπορεί να λακίσει, να φύγει. Και εμένα αυτό θα με κάνει ακόμα χειρότερα. Θα μου ρίξει την ψυχολογία μου. Ίσως το σκέφτεται και έτσι. Δηλαδή, κάνω και λίγο το δικηγόρο του διαβόλου πίσω στο μυαλό μου, ότι υπάρχει σαν δεύτερη σκέψη στο μυαλό της, ότι και αν του το πω και λακίσει, εγώ τι θα κάνω μετά. Θα είμαι χειρότερα. Οπότε καλύτερα να του πω να φύγει, να του το πω εγώ και να έχω εγώ την ευθύνη γι' αυτό, παρά να φύγει και να με παρατήσει σε μια τόσο δύσκολη φάση.
Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι πρέπει να το πει. Έτσι πιστεύω. Θέλω τη γνώμη σας. Αλήθεια θέλω τη γνώμη σας σε αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Ο καρκίνος δεν είναι κάτι το οποίο είναι επεξεγελασέ και νομίζω ότι δεν υπάρχει σπίτι πλέον που να μην έχει έστω ένα κρούσμα, αν όχι παραπάνω. Ο Ευλάμπιος, ο Λάμπης δηλαδή. Ναι, είναι λογικό αυτό που σκέφτεσαι, εννοείται, αλλά να κάνει συζήτηση μαζί του και ας τον επιλέξει ο ίδιος αυτό που θέλει. Επίσης, όπως και να έχει, χρειάζεσαι και εσύ την αγάπη και τη στήριξη σε αυτή την ανηφοριά που έχεις να περάσεις. Σκέψου και το άλλο όμως. Να καταφέρετε να περάσετε όλο αυτό. Μετά δεν θα σας ρίξει τίποτα. Έχει δίκιο σε αυτό. Γιατί είναι πολύ μεγάλη δοκιμασία. Ποιος λέει ότι οι σχέσεις είναι μόνο αγάπες και λουλούδια? Η αγάπη εκεί φαίνεται. Στα δύσκολα. Στο να καταφέρνουμε να τον σηκώνουμε όταν πέφτει τον σύντροφο. Εύχομαι να πάνε όλα καλά και να τα καταφέρεις. Κάνε ένα τάμα και στην Παναγίτσα και μη φοβάσαι τίποτα. Ως τέλειος, πολλοί άντρες έχουν απαντήσει. Λέει. Εγώ λέω το καθένα σας κάνει αυτό που θέλει. Αλλά ας επιτρέπουμε και στους ανθρώπους μας να κάνουν αυτό που θέλουν και να μην υποθέτουμε και να μην προαποφασίζουμε εμείς για αυτούς. Συμφωνώ. Και είναι κάτι που το λέω πολύ συχνά εγώ στα παιδιά μου και στον άντρα μου. Ότι αυτή είναι δική σου σκέψη. Μάθε και τη σκέψη του άλλου. Άσε και τον άλλον να σου πει τη γνώμη του και τις σκέψεις του. Μην προειδεάζεις καταστάσεις πριν ακόμα πεις στη διαδικασία να μιλήσεις. Εύχομαι να πάνε όλα καλά μέσα από την καρδιά μου και να έχεις μια γρήγορη και εύκολη πορεία. Ο Ιάκωβος. Τι γίνεται ρε παιδιά, πάρα πολλοί άντρες. Μπράβο που απαντάνε πάρα πολλοί άντρες, χαίρομαι. Απλώς συζήτησέ το και συνέχισε. Απλώς συζήτησέ το και συνεχίστε να ζείτε όπως ζούσατε. Αν δεις κάτι που δεν σ' αρέσει, φύγε από αυτή τη σχέση σαν κυρία και περαστικά σου. Συγγνώμη, μου πιάσε φαγούρα στο μάτι. Η Μαρίνα λέει, αλίμονο αν οι σχέσεις ήταν στρωμένες με ροδοπέταλα. Μαζί στα εύκολα, μαζί και στα δύσκολα. Έτσι είναι. Και η αλήθεια είναι ότι αν δεν δοκιμαστεί και μια σχέση να περάσει από καταστάσεις, δεν είναι σχέση. Η Χριστίνα λέει ότι αυτός που σ' αγαπάει στα αλήθεια φαίνεται στα δύσκολα. Και αυτή η ασθένεια χρειάζεται πολύ βοήθεια, πολύ αγάπη. Για μένα θα είναι λάθος όλο αυτό. Τι θα πει είστε λίγο καιρό? Τις σχέσεις δεν τις φτιάχνει ο χρόνος, τις φτιάχνουμε εμείς. Με συγκίνησε λίγο η κοπέλα. Έτσι είναι. Η Ελευθερία λέει κάτσε και συζήτησε μαζί του τι αισθάνεσαι. Αλλά κάνε το με τέτοιο τρόπο που να μην νοήσει ότι έχει υποχρέωση. Νομίζω ότι αυτό είναι και το καλύτερο. Να έχεις εύχομαι καλή ανάρρωση. Η Αναστασία και Γιώργος λέει, οπότε δεν ξέρω ποιος απαντάει. Λένε, αρχικά εύχομαι να μην είναι τίποτα και να περάσει ανώδυνα. Δεύτερον, μην αποφασίζεις εσύ γι' αυτόν. Μπορεί με την απομάκρυνσή του να του κάνεις με το να τον απομακρύνεις να του κάνεις μεγαλύτερο κακό. Ναι, γιατί δεν ξέρεις αν αυτός ο άνθρωπος μετά πάθει κατάθλιψη επειδή εσύ τον παράτησες και δεν θα ξέρει και το λόγο. Ο Ιωάννης λέει, πλέον με την εξέλιξη της τεχνολογίας πολλά είδη καρκίνου θεραπεύονται. Μην προτρέχεις και να προχωρήσεις βήμα-βήμα. Να θυμάσαι
πρέπει να έχεις πολύ top στην ψυχολογία. Εύχομαι όλα να σου πάνε καλά. Η Έφη, από κάτω, και γράφει και πολλά. Πάμε να δούμε τι λέει. Αυτό που νιώθεις είναι φυσιολογικό και πολύ ανθρώπινο. Πέρα από αυτό όμως, αν εκείνος θέλει να το δεχτεί, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Και με την αγάπη του θα σε βοηθήσει με ό,τι προκύψει. Είναι καλό να έχεις καλή ψυχολογία και να προσεύχεσαι στην Παναγία. Και όλα θα πάνε καλά. Εγώ είμαι σίγουρη ότι η προσευχή κάνει θαύματα, λέει. Να συνεχίσεις να κάνεις όνειρα με τον άνθρωπο που αγαπάς. Και αν στο πλάνο σας ήταν και να προχωρήσει η σχέση σας σε άλλο επίπεδο, τότε να το κάνεις. Κοίτα, αν όντως σκεφτόντουσαν για γάμους και τέτοια, εγώ αν ήμουν στη θέση της κοπέλας, έχοντας αυτή την κατάσταση, ίσως δεν παντρευόμουν. Τουλάχιστον όχι μέχρι να ξεκαθαρίσει η κατάσταση και να ξέρω τι συμβαίνει. Όμως θα του δίνα την επιλογή να επιλέξει. Θα του δίνα την επιλογή να επιλέξει αν θα θέλει να με στηρίξει, αν θέλει να το περάσει όλο αυτό μαζί μου ή όχι. Στην υγεία σας. Όταν μιλάω πολύ, στεγνώνω εδώ. Πώς το κάνουν οι δημοσιογράφοι που λες, δεν ξέρω. Η Έλενα λέει, όταν έχεις ένα σύντροφο και μια πραγματική αγάπη, τον θες κοντά σου και για τα εύκολα και για τα δύσκολα. Λίγο πολύ ό,τι λένε και οι άλλοι. Ωραία. Να τον αγαπάς και να τον σκέφτεσαι, αλλά σκέφτηκες ότι θες και εσύ κάποιον να περάσεις όλη αυτή τη δοκιμασία. Εκ των προτέρων σου λέω και εγώ το ίδιο θα σκεφτόμουν. Αλλά το τιμιότερο, και συμφωνώ όλων, θα ήταν να μιλήσετε ξεκάθαρα και να ακούσεις και την άποψή του. Ο παππούς, έτσι γράφει, προφανώς είναι ψευδόνυμο, θα πρέπει να ξέρει, τερία και παύλα. Σου εύχομαι καλό κουράγιο. Λοιπόν, η Ρεγκίνα λέει, καταρχήν γίνονται και θαύματα, ποτέ δεν ξέρεις. Και ναι, είσαι χαζή και υπερβολική. Καραμπινάτη η Ρεγκίνα. Δεν διώχνουμε τον κόσμο, εάν θέλει να φύγει, άστο να φύγει μόνος του. Είναι λίγο απόλυτη, αλλά δεν μπορώ να πω ότι δεν συμφωνώ και μαζί της. Η Γεωργία λέει, κοίταξε να δεις κορίτσι μου, ζήσε το σήμερα, το αύριο δεν το ξέρει κανείς. Βγάλε τις κακές σκέψεις από το μυαλό σου. Εγώ δεν θα σου πω τι θα κάνεις για το μέλλον σου, αλλά και εσύ ίδια λες, αν ήταν εκείνος και εσύ στη δική του θέση, λες δεν θα το έκανες. Το λοιπόν, άστο έτσι όπως είστε. Και ό,τι θέλει ο Θεός, εύχομαι ότι όλα θα είναι ένα κακό όνειρο και θα σου έρθουν όπως το ονειρεύτηκες. Νομίζω ότι συμφωνώ με τους περισσότερους, μάλλον με όλους. Δεν νομίζω ότι έχει απαντήσει κανείς να μην του το πει, από ό,τι βλέπω. Αν όντως θέλει να είναι στήριγμα, θα τον αφήσεις να είναι. Διότι αν όντως τον αγαπάς όπως λες, θα πρέπει κάπως περίεργη είναι η σύνταξη, αλλά από το νόημα είναι ότι θα πρέπει να τον αφήσεις να επιλέξει εκείνος. Είναι λίγο περίεργη η σύνταξη, τέλος πάντων. Εντάξει, το νόημα αυτό είναι. Να το συζητήσει μαζί του και να αποφασίσει. Η Μάντι λέει, είσαι υπερβολική και σκέφτεσαι λάθος. Δεν ζυγίζονται όλα με ζυγαριά στη ζωή, να το θυμάσαι. Αυτός ο άνθρωπος σε αγαπάει. Μην του στερείς το δικαίωμα να ζήσει έστω και κάτω από αυτές τις συνθήκες μαζί σου.
Στο κάτω-κάτω σε τιμάει η συμπεριφορά. Στο κάτω-κάτω θα σε τιμήσει η συμπεριφορά του. Αλλά μην τον πληγώσεις διπλά. Και μην χάνεις χρόνο με τέτοιες σκέψεις. Αν πραγματικά ήθελε να φύγει, πίστεψέ με, κανένας δεν θα έμενε από λύπηση. Οπότε, ξεπέρασε τις πρώτες αυτές σκέψεις και εστίασε στην υγεία σου. Κάνε focus εκεί και μην φορτίζεις με ανούσια τοξικότητα το περιβάλλον γύρω σου. Think positive. Και ελπίζω να πάνε όλα καλά στον δύσκολο αγώνα σου. Η Μαρίνα λέει: θα το σκεφτόμουν κι εγώ σαν και σένα, αλλά θα του άφηνα την επιλογή να αποφασίσει. Το πιο εύκολο είναι να πας για λίγο από τη μεριά του για να τον καταλάβεις. Το θέμα είναι όμως ότι πρόκειται για τη δική σου ζωή. Έχεις ένα αγώνα τώρα και πρέπει να κρατήσεις όσο μπορείς την ψυχολογία σου. Σου εύχομαι από καρδίας ό,τι καλύτερο. Η Στέλλα λέει ότι σκέφτεσαι λάθος. Είστε ζευγάρι. Και μάλιστα ένα χρόνο, όπως λες. Οι άνθρωποι είναι μαζί. Στα εύκολα, στα ευχάριστα, αλλά και στα δύσκολα. Από τη στιγμή που είναι δοτικός, όπως λες, και με ενσυναίσθηση, μην τον βγάλεις από τη ζωή σου. Είναι άδικο για εκείνον. Κουβέντιασε το πρόβλημα υγείας σου και άφησες εκείνον την πρωτοβουλία να σου συμπαρασταθεί. Έτσι κι αλλιώς, και αντίστροφα είναι τα πράγματα, εσύ θα τον στήριζες, όπως λες. Σου εύχομαι ολόψυχα να ξεπεράσεις το πρόβλημα υγείας σου. Και παρακάτω η Κάλλη λέει ότι δεν έχετε δικαίωμα να αποφασίσετε εσείς για εκείνον, δείτε το σφαιρικά. Ο Βασίλης λέει: σε νιώθω και η αλήθεια είναι ότι και εγώ αυτό ακριβώς θα έκανα. Περαστικά, ελπίζω να γίνεις γρήγορα καλά και να ζήσεις τη ζωή σου χωρίς προβλήματα. Δηλαδή, ρε Βασίλη, θα διώχνεις μια γυναίκα από δίπλα σου σε ένα τόσο δύσκολο κομμάτι της ζωής σου, ενώ ήξερες ότι αυτός ο άνθρωπος σε αγαπάει? Θα την πλήγωνες δηλαδή διπλά? Δεν ξέρω. Η Λίντα από την άλλη λέει ότι η σκέψη σου έχει μεγαλοπρέπεια και όχι, δεν είσαι υπερβολική, είσαι ηθική. Από την άλλη, αν δεν του το πεις, η σχέση έχει περισσότερες πιθανότητες να χαλάσει χωρίς να ξέρει ο άνθρωπος το γιατί. Και θα αναρωτιέται και τι έκανε λάθος, είναι αυτό που είπα και εγώ πριν. Το πιο σωστό είναι να ξέρει. Δεν ανάγκη να επιβαρυνθεί η σχέση. Δείτε το και οι δύο σαν κάτι ανθρώπινο και δεν χρειάζεται ούτε κλάμα, ούτε θλίψη. Κάνε αυτό που πρέπει για την υγεία, χωρίς άλλα θλιβερά σενάρια. Άλλωστε όλα πλέον είναι αντιμετωπίσιμα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να κάνω μια μικρή παρένθεση και θα ήθελα να μου γράψετε, σας παρακαλώ πολύ. Είτε είστε εδώ του καναλιού και φαν, ας πούμε. Είτε όχι, είστε περαστικοί. Είτε έρχεστε και φεύγετε, γιατί είναι πολλοί που είναι... δεν είναι εγγεγραμμένοι, έρχονται, βλέπουν, ας πούμε, κάποια βίντεο που τους ενδιαφέρουν. Τέλος πάντων, από όποιο στάδιο κι αν είστε. Θέλω να μου πείτε πραγματικά αν αυτά τα είδος βίντεο σας αρέσουν, τα βρίσκετε ενδιαφέρον. Γενικά θέλω την άποψή σας γι' αυτό, πραγματικά. Αυτό είναι μια μικρή παρένθεση, συνεχίζω. Η Μαρία λέει: πρέπει να το πεις. Μπράβο για την αγάπη που του έχετε και τη μεγαλοψυχία σας, όμως μην τον στεναχωρήσετε για κάτι το οποίο δεν θα ξέρει τι συμβαίνει. Η Εύα λέει: καταρχάς σου εύχομαι να το ξεπεράσεις. Προσπάθησε να μην πες ψυχολογικά. Τώρα στο διατάφτα. Στη θέση σου ίσως σκεφτόμουν το ίδιο. Από την άλλη, σκέψου πως αντί για σχέση θα μπορούσατε να είστε παντρεμένοι και για λίγο χρονικό διάστημα. Οπότε τι θα του έλεγες, να χωρίσετε? Εντάξει, είναι τελείως διαφορετικό το να είσαι παντρεμένος και τελείως διαφορετικό να έχεις μια σχέση η οποία χτίζεται ακόμα.
Οπότε δεν συμφωνώ εδώ με την Εύα και μπορώ να καταλάβω την κοπέλα που έχει γράψει το θέμα, το πώς το σκέφτεται. Μπορώ να καταλάβω το σκεπτικό της, οπότε δεν συμφωνώ με την Εύα, γιατί δεν είναι το ίδιο να είσαι παντρεμένος. Όταν είσαι παντρεμένος, πλέον αλλάζουν και πολλά πράγματα στο μυαλό, ή τουλάχιστον θα έπρεπε να αλλάζουν. Να αφήσεις εκείνο να πάρει την απόφαση, λέει η Αβορία. Οκ, δεν το έχω ξανακούσει το όνομα αυτό. Εσύ κοίταξε τον εαυτό σου και εύχομαι να είναι κάτι περαστικό. Ο Τάρον, μάλλον ψευδόνυμο είναι, καταρχάς περαστικά. Τώρα, και μόνο η σκέψη που έκανες ότι δεν θες να στεναχωρήσεις τον άνθρωπο που είστε μαζί δείχνει πόσο υπέροχη είσαι και αξίζεις κάθε συμπαράσταση. Εγώ συμφωνώ. Δεν σε ξέρω, αλλά σε αγάπησα. Είσαι από τους λίγους που δεν νοιάζονται για τον εαυτό του. Σου στέλνω τεράστια αγκαλιά και πολλά περαστικά. Η Κατερίνα από κάτω λέει, θα το συζητούσα και θα φέρνουν είναι λάθος το συντακτικό εδώ. Μάλλον εννοεί ότι θα ήθελε την απόφασή του. Χρειάζεσαι στήριξη. Επομένως, αν θέλει να μείνει θα το σεβόμουν και θα χαιρόμουν κιόλας. Να το περάσετε μαζί και θα πάνε όλα καλά. Η ψυχολογία είναι πολύ σημαντική. Η Ειρήνη λέει ότι όλες οι σκέψεις σου είναι βαθιές και αληθινές. Πες του το όμως. Και πες του και ότι ό,τι κατέθεσες εδώ και ας το να σκεφτεί. Δηλαδή, της λέει ότι αυτά που λες εμάς, πες του τα. Αυτή δηλαδή όλο το σκεπτικό σου, πες του το. Και ας το να σκεφτεί. Μην τον πιέσεις να χωρίσετε. Είναι ενήλικας, και υπεύθυνος για τις δικές του αποφάσεις. Της δίνει ευχές για να περάσει και αυτά. Και ο Χρυσόστομος, λέει, θα έλεγα όσα έγραψες εδώ, σε αυτόν τον άνθρωπο, και θα τον άφηνα να αποφασίσει. Δεν θα έπαιρνα σε καμία περίπτωση απόφαση για εκείνον. Ούτε θα του το έκρυβα, γιατί είναι επικίνδυνο. Είναι επικίνδυνο να πληγωθεί νομίζοντας ότι δεν τον αγαπάς. Ναι, γιατί μπορεί, αν όντως αγαπάει τόσο πολύ και να απελπιστεί τόσο πολύ, που μπορεί να κάνει κακό στον εαυτό του. Να πάθει κατάθλιψη. Πολλά μπορεί να γίνουν. Είναι πολύ καλύτερα να ξέρει το λόγο και να ξέρει ότι είναι δύσκολο και αν θέλει να το περάσει μαζί σου, από το να το κρύψεις όλο αυτό και να μπορεί να φαντάζεται το οτιδήποτε. Μπορεί να τα βάλει και με τον εαυτό του, ότι είμαι άχρηστος, ότι δεν της αξίζω, ότι δεν αξίζω καμία γυναίκα να έχω στη ζωή μου. Δεν ξέρεις πώς γυρνάει το μυαλό του ανθρώπου μετά. Πραγματικά. Θεωρώ, λέει η Βίκη, ότι είναι πολύ μεγάλη η αγάπη σου για αυτόν, που δεν σκέφτεσαι τι θα περάσεις εσύ, αλλά πόσο καλά αυτός. Νομίζω ότι πρέπει όμως να το πεις. Λοιπόν, η Έλεν λέει, πραγματικά σε θαυμάζω και σου βγάζω το καπέλο για τα τόσο όμορφα αισθήματα που έχεις, παρόλο που βρίσκεσαι σε ένα δύσκολο δρόμο και προτιμάς να το περάσεις μόνη σου, αντί να σκέφτεσαι τον εαυτό σου, σκέφτεσαι μήπως ζοριστεί ο άλλος. Εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν θα έφτανα ως εκεί, αλλά ποτέ δεν ξέρεις πόσες φορές έχουν βγει λάθος οι διαγνώσεις και στο εύχομαι αλάψυχα και να περάσουν όλα τα δύσκολα, να είσαι υγιής. Για μένα πρέπει να του το πεις. Ναι, και εγώ αυτό θα σκεφτόμουν, μας λέει μια άλλη Μαρία, αλλά είναι δική του επιλογή. Και είναι δύσκολο να αποφασίζεις εσύ για κάποιον άλλον. Μίλα του. Εξήγησέ του πώς νιώθεις.
όλα. Τους φόβους σου, την αγάπη σου για εκείνον, την αγάπη του προς εσένα. Νομίζω ότι αυτό θα είναι φάρμακο για τις σχέσεις σας. Ο Κώστας λέει, φυσικά και πρέπει να του το πεις, θα έπρεπε ήδη να του το έχεις πει. Και ό,τι απάντηση σου δώσει να τη δεχτείς. Παρατηρώ τώρα ότι οι άντρες που απαντάνε είναι λίγο πιο απόλυτοι και όλοι τις λένε να του το πεις. Οι γυναίκες βάζουν το συναίσθημα, όπως βάζουμε όλες οι γυναίκες μπροστά, και κάνουμε και δεύτερες και τρίτες και τέταρτες και πέμπτες σκέψεις, γιατί έτσι λειτουργεί ο εγκεφαλός μας, δυστυχώς ή ευτυχώς. Ας πούμε η Τερέζα εδώ λέει και εγώ στην αρχή έτσι θα σκεφτόμουν. Όμως δεν μπορείς να αποφασίσεις για εκείνον. Βλέπεις, είναι αυτό ότι βάζουμε το συναίσθημα μπροστά. Μετά όμως λες, έχω το δικαίωμα εγώ να αποφασίσω για εκείνον. Αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να εκθέσεις την κατάσταση και να αποφασίσει εκείνος για τον εαυτό του. Από εκεί και πέρα, κοίταξε και εσύ τον εαυτό σου. Φρόντισε να έχεις πολύ θετική ενέργεια και πίστεψε βαθιά μέσα σου πως όλα θα περάσουν. Και έχει τις ευχές που έχω διαβάσει αρκετές φορές. Δεν θέλω να διαβάζω συνέχεια τα ίδια και τα ίδια, γιατί μπορεί να είναι κουραστικό. Αν δεν το κάνεις, αν δεν του μιλήσεις, μπορεί να τον καταβάλει ψυχολογικά. Αυτό που είπα εγώ πριν. Όσο για την υγεία σας περαστικά, και στη θέση σας λέει θα πήγαινα στη Ρωσία να λάβω το εμβόλιο σαν θεραπεία. Αυτό δεν το γνωρίζω καθόλου, αν γνωρίζει κάποιος τι εννοεί εδώ. Το μέλος 806, γιατί δεν έχει όνομα. Ας μου το εξηγήσει λίγο. Ο Θωμάς, άντρας πάλι, το πιο σωστό και πιο τίμιο θα ήταν να του μιλήσεις. Άφησε τον να αποφασίσει αυτός τι θα πράξει. Εσύ απλά θα δεχτείς την κάθε του απόφαση, αν τον αγαπάς όπως λες. Καταλαβαίνω εδώ πως το λέει ο Θωμάς, γιατί σου λέει ότι μπορεί και να λακίσει. Δεν έχουν όλοι το ίδιο σθένος, έτσι. Η Μαρία, που είναι γυναίκα, θα το σκεφτόμουν κι εγώ ακριβώς όπως και εσύ. Δεν ξέρω όμως αν θα έπαιρνα μόνη μου την απόφαση να τον χωρίσω. Θα το συζητούσα μαζί του και θα το δεχόμουν. Ξέρεις τώρα αυτό είναι και λίγο δίκοπο μαχαίρι. Αν του το πεις, ναι μεν μπορεί να στεναχωρηθεί, να πάρει την απόφαση και να είστε μαζί, ή μπορεί και να χωρίσετε γιατί μπορεί να μην το αντέξει, ή δεν του το λες και χωρίζεις και τον χάνεις από τη ζωή σου, τέλος. Το θες πραγματικά αυτό? Πραγματικά θες αυτόν τον άνθρωπο να τον βγάλεις από τη ζωή σου? Χαμηλή μπαταρία πρέπει να βάλουμε. Έχω πάντα το power bank δίπλα. Μόλις μου βγάλει ένδειξη χαμηλή μπαταρία, τον μπριζώνω. Βέβαια, πάντα υπάρχει το ενδεχόμενο, λέει, στην πορεία της κατάστασης, με τις όποιες δυσκολίες, να αλλάξει γνώμη, να θελήσει να απομακρυνθεί. Και αυτό μπορεί να σε πληγώσει περισσότερο. Είναι αυτό που έλεγα εγώ, ότι μπορεί να έχει και σαν δεύτερη σκέψη κοπέλα από πίσω. Η καλή ψυχολογία σε αυτές τις καταστάσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές. Σου εύχομαι σύντομα να είναι μια περαστική, να είναι σύντομη και μια περαστική και περαστική αυτή η περιπέτεια. Έλα. Αχα, εδώ έχουμε κάτι άλλο, λέει η Μαρία. Ακριβώς το ίδιο πέρασα κι εγώ. Μου είπε θα μείνω μαζί σου ό,τι και να γίνει, ό,τι και να γίνει. Έχω κάνει 22 χειρουργία για διάφορα και είμαστε μαζί 25 χρόνια. Και είναι και 10 χρόνια μικρότερος. Βλέπεις. Η Αναστασία λέει, σε τιμάει αυτό που σκέφτεσαι, αλλά πρέπει να σκεφτείς και αυτόν που είναι δίπλα σου. Πώς θα νιώσει την απόρριψη? Πρέπει να του μιλήσεις. Πρέπει, με κεφαλαία γράμματα. Η Άννη λέει, εγώ προσωπικά θα ήθελα να είναι δίπλα μου ο άνθρωπός μου και όχι, δεν υπήρχε περίπτωση να τον απομακρύνω. Να και μια άποψη, την οποία δεν την έχουμε ακούσει ως τώρα. Σου λέει, όχι, εγώ δεν θα το έκανα, θα του μίλαγα. Η Αμαρίνθα, μάλλον,
Λέει, είσαι υπερβολική. Υπάρχουν άνθρωποι μέσα. Υπάρχουν άνθρωποι μέσα και εγώ, δεν βάζετε κόμμα ρε παιδιά, όπου το να είμαστε δοτικοί μας ξεκουράζει. Άρα, άσε το να σου δώσει εκείνος αυτό που θέλει. Και ποια είσαι εσύ να ερμηνεύσεις το μέλλον και να προσπαθείς να προστατεύσεις δύο ενήλικες. Εσύ θα κοιτάξεις να γίνεις καλά και να ανέβεις στο Γολγοθά σου και αν υπάρχουν άνθρωποι δίπλα σου που σε αγαπούν και σε στηρίζουν, μη τους στερήσεις το ταξίδι, μη τους στερήσεις να είναι δύσκολο, να είναι μαζί σου αυτό το δύσκολο ταξίδι. Πηδάω προτάσεις, έτσι. Σου εύχομαι πραγματικά περαστικά. Θετική σκέψη και αισιοδοξία. Όσο για το σύντροφό σου, θα σου κάνω μια ερώτηση. Εσύ, στη διαδικασία που θα ακολουθήσει, τον θέλεις μαζί σου ή όχι? Αισθάνεσαι... Παιδιά, συγγνώμη. Αισθάνεσαι άνετα ώστε να σε δει καταπονεμένη, να σε δει χάλια, να σε δει να κλαις, να σε δει να πέφτεις κάτω. Η Άννα πρέπει να το έχει περάσει ή να έχει δει κάποιον δικό της να το περνάει. Να πέφτεις κάτω, να τσαλακώνεις τον εγωισμό σου. Άστον να αποφασίσει μόνος του. Σε παρακαλώ μην τον διώξεις. Πρέπει κάτι να έχει περάσει η Ανούλα. Πολύ δυνατό. Ελπίζω να είναι καλά. Ο Ζαχαράκης. Απλά θα του πεις τι έχεις. Από εκεί και πέρα άστον να αποφασίσει. Άστον να... Φέρε αυτό το συντακτικό. Άστον να αποφασίσει τι θα πει η καρδιά του, τέλος πάντων. Ο Άγιος Εφραίμ λέει, μαζί σου, μέχρι να γίνεις καλά σου εύχομαι, μέχρι να γίνει... Παιδιά, είναι μερικές φορές το συντακτικό είναι χάλια, δηλαδή δυσκολεύομαι πάρα πολύ να βγάλω άκρη. Εννοεί ότι ο Άγιος Εφραίμ να είναι μαζί σου μέχρι να γίνεις καλά, περαστικά σου. Ούτε κόμματα, ούτε τελείως, ούτε τίποτα. Μία πρόταση όλα. Να του το πεις και άστο να το χειριστεί μόνος του. Ο Θεός κοντά σας και θα το ξεπεράσεις. Αυτό ήταν από την Αναστασία. Η Ελένη λέει ότι πρέπει να του το πεις, να το ξέρει και ας κάνει ό,τι νομίζει. Για σένα έχει σημασία τώρα το πρόβλημά σου αυτό να το κοιτάξεις και τίποτε άλλο, πραγματικά τίποτε άλλο. Έχουμε και μία εμπειρία από την Πόπη. Θα σου πω λέει τη δική μου εμπειρία. Με τον σύντροφό μου ήμασταν σχεδόν 2 χρόνια μαζί και έμαθα κι εγώ για τον καρκίνο μου. Εγώ χωρισμένη με 2 παιδιά και αυτός χωρίς. Του το είπα, του έδωσα την επιλογή να φύγει γιατί με μένα παιδιά δεν θα έχει και δεν ήθελα να τον δεσμεύσω σε όλο αυτό. Δεν το δέχτηκε. Συγκινήθηκα τώρα. Είμαστε μαζί 13 χρόνια. Η επιλογή είναι δική του. Δεν μπορείς εσύ να αποφασίσεις για αυτόν. Είναι άδικο. Άγρε ποπάκι. Πήρε να σε καλά κι εσύ. Ο Παναγιώτης λέει, καταρχήν εύχομαι να το ξεπεράσει σύντομα. Δεν έχει δικαίωμα να μην το ξέρει. Να το ξέρεις αυτό. Η Ελευθερία λέει ότι είσαι υπερβολική. Ο άνθρωπος που σε θέλει για τα όλα σου. Καλή δύναμη εύχομαι, όλα δεξιά να σας πάνε και ο Θεός μαζί σας. Η Λόρα λέει, καταρχάς 1000 μπράβο που σε έναν κόσμο που κυριαρχεί το εγώ, εσύ σκέφτεσαι και τον άλλον άνθρωπο. Όντως μπράβο σου. Δείχνεις την ποιότητα του χαρακτήρα σου. Αλλά συμφωνώ και εγώ να του μιλήσεις και να τον αφήσεις να αποφασίσει εκείνος. Άλλωστε γι' αυτό έχουμε ελεύθερη βούληση.
Εύχομαι περαστικά μέσα από την καρδιά μου. Το μέλος 992, γιατί δεν έχει όνομα, λέει: «Μα είσαι καθόλου καλά. Δεν μπορείς να αποφασίσεις εσύ για εκείνο. Είναι μεγάλος άνθρωπος που μπορεί να σκεφτεί τι θέλει να κάνει. Εσύ το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να του το πεις και να του δώσεις το περιθώριο να κάνει αυτό που του λέει η καρδιά του. Αν θέλει να φύγει, ας το να φύγει. Αν θέλει όμως να κάτσει, θα του το επιτρέψεις, γιατί έτσι νιώθει. Πραγματικά εύχομαι να είναι όλα περαστικά, να έχεις καλή ψυχολογία και σε αυτό θα σε βοηθήσει και εκείνος. Και να σκέφτεσαι ότι είναι μια διαδικασία που θα περάσεις και μετά θα είσαι υγιής και θα φτάσεις μέχρι τα 95 σου. Δεν μπορούμε να προγραμματίσουμε στο μυαλό μας. Όχι, τι λέει, συγγνώμη, άλλο λέει. Εμείς προγραμματίζουμε στο μυαλό μας την ηλικία που θα φύγουμε. Εγώ λοιπόν έγραψα 95 και εσύ μπορεί αν θες να γράψεις 100. Αποφάσισέ το και πάλεψέ το. Τώρα θα σας πω κάτι να γελάσετε. Ο άντρας μου είναι 1,5 χρόνο μικρότερος από μένα και μου λέει: εγώ θα φύγω στα 101 και εσύ στα 103. Το έχει... γιατί θέλουμε να φύγουμε μαζί. Και λέει ότι θα το τερματίσουμε, ρε παιδί μου. Και έχει βάλει και τέτοιο. Σου λέει: εγώ θα είμαι 101, εσύ θα είσαι 103. Εγώ λέω να είμαστε γεροί και στα πόδια μας όρθιοι και να μην χρειάζεται να μας δαντεύει κανείς και αυτό εδώ να λειτουργεί. Πόδια, χέρια και μυαλό, αν λειτουργούν, κάτι γίνεται. Μπορούμε να φτάσουμε και στα 200 μετά. Καλά, λέμε. Η Νόρα λέει: παρόλο στις αγνές προθέσεις σου, πιστεύω ότι είναι κάτι για το οποίο θα πρέπει αυτός να έχει την επιλογή. Καταρχάς, δεν ξέρεις τι έκβαση θα έχει η ασθένειά σου. Αν ο άνθρωπός σου σε αγαπά πραγματικά, γιατί να τον αποκόψεις. Πες του την άποψή σου και ας τον αποφασίσει. Τέλος, θα ήθελα να σου πω μερικά πράγματα για την ασθένειά σου και αν θες τα ψάχνεις και αν όχι, εντάξει. Αν είσαι σε αρχικά στάδια, μια αποχή 7 ημερών από κάθε είδος τροφή, δεν είναι και τόσο δύσκολο όσο ακούγεται, και μόνο να πίνεις νερό μπορεί να ανατρέψει σημαντικά τα δεδομένα. Υπάρχει επίσης εναλλακτικές θεραπείες που έχω διαβάσει και εκατοντάδες άνθρωποι γράφουν τις μαρτυρίες τους για πλήρη ίαση. Αυτά δεν τα ξέρω. Εάν ξέρετε κάτι από όλα αυτά, σας παρακαλώ γράψτε την άποψή σας από κάτω. Μία από αυτές τις ουσίες είναι η ιβερμεκτίνη, ένα παρασιτοκτόνο του οργανισμού. Πολλές μορφές καρκίνων ξεκινούν από το έντερο λόγω αύξησης των παρασίτων. Αφιέρωσε λίγο χρόνο, ερεύνησε και αποφάσισε μόνη σου για το τι θα είναι καλό και τι όχι. Εύχομαι να πάνε όλα καλά σε όλους τους τομείς. Αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον που γράφει γενικά και αν ξέρετε οτιδήποτε σε αυτό το θέμα, όχι συγκεκριμένα για την ιβερμεκτίνη, το είπα, καλό είναι να γραφτούν από κάτω. Δεν ξέρω, έτσι πιστεύω. Μπορεί να βοηθήσει και άλλους ανθρώπους. Γιατί μην ξεχνάτε ότι πέρα από αυτούς που σχολιάζουν, υπάρχουν και άνθρωποι που απλά βλέπουν τα βίντεο για να παίρνουν κουράγιο, για να παίρνουν ιδέες, για να διαβάζουν τα σχόλια για το οτιδήποτε. Οπότε, αν πιστεύετε ότι μπορείτε με κάποιο τρόπο να βοηθήσετε τον οποιοδήποτε, καλό είναι να υποθεί. Και να τυπωθεί. Από τη στιγμή που γράφετε, τυπώνετε κιόλας. Αυτό που ακούγεται είναι το πλυντήριο. Στεγνώνει. Κάνει στύψιμο τώρα. Λοιπόν, στη θέση σου το ίδιο θα σκεφτόμουν, λέει η Στεφανία. Και θα προσπαθούσα να δώσω να καταλάβεις ο άλλος το σκεπτικό μου. Όμως, σε επέλεξε, κορίτσι μου. Σε επέλεξε και στο δείχνει. Επέλεξε να είναι μαζί σου. Και η επιλογή έγινε απόλυτα συνειδητά από ό,τι φαίνεται.
Η απόφαση λοιπόν, εάν μπει σε αυτό ή όχι, σε αυτή τη διαδικασία δηλαδή, είναι δική του. Μην προσπαθήσεις να τον αλλάξεις, μην τον διώξεις. Πίστεψέ με, θα πληγωθεί περισσότερο και στο τέλος θα σε μισήσει κιόλας. Και η Ευγενία συμφωνεί απόλυτα μαζί της. Η Δώρα λέει ότι συμφωνώ μαζί σου, όμως η σχέση στα δύσκολα φαίνεται. Για μένα μην βγεις από τη ζωή σου, να μην βγει από τη ζωή σου. Αν σε αγαπάει θα σε βοηθήσει και ψυχολογικά. Η Ρίτσα λέει, πρώτα θα πω εννοείται να είναι κάτι περαστικό και με τη βοήθεια του Θεού να πάνε όλα καλά. Δεύτερον, επειδή είμαστε άνθρωποι και στα δύσκολα και στα εύκολα, θέλουμε έναν άνθρωπο δίπλα μας, όπως και να έχει. Μην του το στερήσεις, μην το διώξεις. Τώρα διαβάζω λιγάκι και λίγο πολύ το ίδιο του λένε ότι ότι μην τον διώξεις, είναι επιλογή του. Θέλω να δω αν γράφεται κάτι άλλο, όπως ας πούμε αυτό που έγραφε η κοπέλα. Λοιπόν, εδώ η Λιάννα λέει, δεν αποφασίζεις εσύ. Ο καρκίνος δεν είναι ανίκητος και ναι, θα περάσεις δύσκολα, αλλά ίσως θέλει να το περάσει μαζί σου, στην ομάδα των καρκινοπαθών. Ξέρεις πόσες γυναίκες γνώρισα που ήταν χρόνια παντρεμένες και ο σύζυγος έφυγε μόλις άρχισε όλο αυτό. Δεν παίζει ρόλο πόσο χρόνο είσαι με κάποιον, αλλά πόση αγάπη έχετε για να αντέξετε όλο αυτό. Είμαι 10 χρόνια survivor. Άγρο Ηλιάνα και εσύ. Το πέρασα από την πλευρά του συνοδού 18 μήνες, λέει η Μαρίνα. Μέχρι τις χημειοθεραπείες ήταν καλά. Όταν φτάσαμε στο χειρουργείο στο κεφάλι δεν άντεξα. Όσα έβλεπα μέσα στις πτέρυγες των νοσοκομείων, συν τις απορίες του και την έλλειψη ειλικρίνειας από τους γιατρούς, κόντεψα να τρελαθώ. Τελικά παραιτήθηκε και μαζί με εκείνον πέθανε και ο παλιός μου αυτός. Αυτό το βλέμμα δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Άλλαξαν σχεδόν τα πάντα. Αυτή είναι μια άποψη από την άλλη μεριά, έτσι. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά, λέει η Ματίνα. Μια ξαδέρφη μου σε στάδιο 4 μαστό και μεταστατική οστά 6 χρόνια μετά και είναι απολύτως καλά. Και ότι εάν ο σύντροφος σε θέλει και σε αγαπάει μαζί, θα το περάσετε μαζί και θα τα καταφέρετε. Αν όχι, τότε θα φύγει. Η ξαδέρφη μου, η θεία μου, η μαμά μου και τόσος κόσμος είναι όλα στην ζωή. Γλυκιά μου, το αξίζεις. Και το αξίζει και αυτός να αγαπηθεί. Μαζί στα εύκολα, αλλά κυρίως μαζί στα δύσκολα. Ισογραφή κι άλλα. Ενημέρωσέ τον και όλα θα πάνε καλά. Ιστερόγραφο. Ό,τι κι αν σου συμβεί, ιστερόγραφο. Ό,τι κι αν μου συμβεί, θέλω τον άντρα μου δίπλα μου και αυτό το ίδιο. Η Παναγία δίπλα σου, και σε όλους τους πάσχοντες. Πρέπει να υπάρχει σεβασμός, το δικαίωμα της επιλογής, λέει η Γεωργία. Το πρόβλημά σου μπορεί να γίνει και δικό του, μπορεί και όχι, αλλά άστο να αποφασίσει. Η Κατερίνα λέει ότι είμαι ακριβώς στην ίδια φάση.
όχι με καρκίνο, με ένα αυτοάνωσο, το οποίο μπορεί να με αφήσει σε αμαξίδιο. Του το είπα όμως, όχι συγγνώμη, τι λέει, ήδη του είπα πως αν δεν βγουν κάποια αποτελέσματα καλά σε κάποιες εξετάσεις, πως θέλω να φύγει από τη ζωή μου. Βέβαια αυτός δεν συμφωνεί. Μου λέει πως αν ήταν στη θέση μου, αν θα τον άφηνα και τέτοια. Δεν θέλω όμως να τον ταλαιπωρήσω, θέλω να ζήσει με κάτι που να του προσφέρει χαρά και ζωντάνια. Και είμαστε μαζί 11 χρόνια, εγώ έτσι το βλέπω. Και αυτό θα με ευχαριστήσει, να φύγει και να βρει μια υγιή κοπέλα. Και πού το ξέρεις εσύ ότι θα βρει μια υγιή κοπέλα και μετά δεν θα αρρωστήσει κι αυτή. Πώς μπορείτε ρε παιδιά να το κάνετε αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι είναι και λίγο εγωιστικό αυτό. Και είναι, μάλλον όχι εγωιστικό, είναι λάθος έτσι όπως το λέω. Σκέφτεσαι τον άλλον, δεν σκέφτεσαι τον εαυτό σου, βάζεις τον άλλον παραπάνω και δεν ξέρεις μετά, γιατί δεν μπορείς να ξέρεις, πραγματικά δεν μπορείς να ξέρεις. Και οι επιλογές μας καθορίζουν και σαν ανθρώπους, μας καθορίζουν και τη ζωή μας και την εξέλιξή μας. Και ρε παιδιά, ο άνθρωπος στην τελική έχει φτιαχτεί για να έχει σύντροφο. Όταν έχεις έναν σύντροφο και όπως λες εσύ 11 χρόνια, είναι αμαρτία. Είναι αμαρτία να του λες σηκώ και φύγε. Ένα τρυφερό χάδι, μια αγκαλιά από τον άνθρωπο που αγαπάς και σε αγαπάει κάνει θαύματα στην ψυχολογία, λέει η Μαρίνα. Και αυτό βοηθάει να παλέψεις το θηρίο. Επίσης είναι απίστευτη ανακούφιση σε αυτόν γι' αυτόν, συγγνώμη. Ο άντρας μου όταν έμπαινε στο σπίτι μετά τις χημειοθεραπείες, η σκυλίτσα μας ήταν αυτοκόλλητη μαζί του, πάνω του, προέκτασή του. Και μόνο χαϊδεύοντας το σκύλο, εκρίνει ο οργανισμός οξυτοκίνη. Και πώς βοηθάει τους καρκινοπαθείς? Μείωση του πόνου και του άγχους. Το χάιδεμα ενός σκύλου προκαλεί την απελευθέρωση ενδορφινών και οξυτοκίνης, οι οποίοι έχουν καταπραϊτική δράση και μπορούν να μειώσουν την ένταση του σωματικού πόνου. Συναισθηματική αποφόρτιση. Η παρουσία ενός σκύλου κατά τη διάρκεια δύσκολων θεραπείων, όπως η χημειοθεραπεία, μειώνει το αίσθημα της κατάθλιψης ως και 50% και βοηθάει στην αντιμετώπιση του φόβου. Ενίσχυση του ανισοποιητικού. Η μείωση της κορτιζόλης, ορμόνη του στρες, μέσω της αλληλεπίδρασης με το σκύλο, επιτρέπει στο σώμα να διοχετεύσει περισσότερους πόρους στην ανάρρωση και την ενίσχυση της φυσικής ανοσολογικής απόκρισης. Πιθανή αντικαρκινική δράση ο σκύλος. Ορισμένες έρευνες υποδεικνύουν ότι η οξυτοκίνη μπορεί να αναστείλει τον πολλαπλασιασμό ορισμένων καρκινικών κυττάρων, όπως το στήθος ή τους πνεύμονες, που διαθέτουν υποδοχής οξυτοκίνης. Επίσης, βελτιώνει την ποιότητα ζωής. Η συντροφιά ενός κατοικιδίου καταπολεμά την κοινωνική απομόνωση και τη μοναξιά, δίνοντας στον ασθενή κίνητρο για κίνηση και καθημερινή δραστηριότητα. Σου εύχομαι ολόψυχα να το ξεπεράσεις. Εγώ απλά μια συμβουλή δίνω. Μην τον αφήσεις από δίπλα σου. Εδώ μια άλλη κοπέλα λέει, μην κάνετε σενάριο με το μυαλό σας. Άλλος από ψηλά κανονίζει. Πω, παιδιά, έχω γίνει χάλια σήμερα, Συγγνώμη. Άφησε το να σ' αγαπάει όπως αυτός θέλει, λέει η Ευαγγελία. Αν θέλει να μείνει δίπλα σου, μην το στερήσεις, αποφασίζοντας εσύ για τα δικά του θέλω. Είναι δίκοπο μαχαίρι αυτό που λες, λέει η Μαρία. Είναι αυτό που είπα και εγώ πριν. Η καλή ψυχολογία παίζει μεγάλο ρόλο στην αντιμετώπιση ασθένειας. Και εσύ πάλι επιμένεις στην άποψή σου και θέλεις να απομακρυνθείς από τον άνθρωπο που σε νοιάζεται και μπορεί να σε στηρίξει. Η Γεωργία λέει, σκέφτεσαι αν μη τι άλλο χαζά. Μαζί να είστε αγαπημένοι και όλα θα πάνε καλά.
Ο Θεός σου τον έστειλε δώρο. Μίλα του και χέρι-χέρι, αν το επιθυμεί και εκείνος, θα το ξεπεράσετε. Ο Κωνσταντίνος λέει, είσαι υπερβολική, πες του το. Η Σάντρα λέει, όλοι έχουμε θέματα υγείας. Εγώ του το είπα από την αρχή που γνωριστήκαμε και δεν έχει κάνει ρούπι. Λίγοι άνθρωποι θα σε αγαπήσουν στη ζωή, οπότε σταμάτα να σκέφτεσαι βλακίες. Τώρα συμφωνώ με τη Σάντρα. Ο Ευρυπίδης λέει, εσύ λες τα γεγονότα και αυτός αποφασίζει τι θέλει. Έχουμε και τη Μαρία εδώ πέρα, λέει, κοίταξε να δεις, δεν είναι ανήλικο. Τρικλοποδία στον εαυτό σου βάζεις, ειδικά τώρα που σε αυτήν την κατάσταση. Να ευχαριστήσεις τον Θεό που σου έστειλε έναν καλό άνθρωπο να σου συμπαρασταθεί. Και εσύ τι, θες να τον διώξεις? Δίκιο έχει. Λέει εδώ η κοπέλα, μια άλλη Μαρία, το ίδιο θα σκεφτόμουν κι εγώ, αλλά επειδή είμαι έξω από το πρόβλημα, θα σου πω τη γνώμη μου. Άστο να αποφασίσει αυτός τι θέλει και να παλέψει μαζί σου όσο γίνεται. Λοιπόν, επειδή είναι ατελείωτα τα σχόλια, ατελείωτα μιλάμε, δεν νομίζω ότι θα τελειώσει ποτέ. Και όλοι γράφουν σε ντόνια, δηλαδή είναι τεράστια τα σχόλια που γράφουν, δεν βλέπετε. Δηλαδή, εντάξει, αυτά δεν είναι πολύ, βλέπετε, είναι πολύ μεγάλα τα σχόλια που γράφουν πολύ. Πιο πολύ βέβαια πάνω κάτω λένε τα ίδια. Εγώ θα καταλήξω στο ότι όταν έχουμε έναν άνθρωπο δίπλα μας που μας αγαπάει και μας συμπαραστέκεται και τον αγαπάμε και εμείς, δεν τον διώχνουμε από τη ζωή μας. Το κρατάμε με νύχια και με δόντια. Και ναι, αν έρθουν δυσκολίες, που σε όλους μας έρχονται δυσκολίες, αυτό που περνάς είναι πάρα πολύ δύσκολο και θα γίνει ίσως και πιο δύσκολο. Άστο να είναι κοντά σου. Και ναι, καταλαβαίνω ότι έχει παιδιά, καταλαβαίνω ότι είναι νέος άνθρωπος, αλλά είσαι και εσύ νέος άνθρωπος. Δεν ξέρω, απλά λέω. Αυτά από μένα, παιδιά. Ελπίζω να μην σας μαύρισα πολύ σήμερα. Αλλά θεωρούσα ότι είναι ένα πάρα πολύ δυνατό θέμα, το οποίο πρέπει να υποθεί. Νομίζω ότι το περνάει πάρα πολλοί κόσμος. Εμείς δεν το έχουμε περάσει άμεσα στην οικογένειά μας. Βέβαια έχω χάσει και τους δύο μου τους παππούδες από καρκίνο. Τον έναν δεν τον έζησα πάρα πολύ, έφυγε στη Γερμανία. Τον είχα δει πάρα πολύ λίγο. Παρ' όλα αυτά είχα ρίξει πολύ κλάμα όταν πέθανε. Τον άλλο μου παππού που τον έζησα πάρα πολύ, ήταν και ο δεύτερος πατέρας μου στην ουσία. Έφυγε πολύ γρήγορα. Τον ταλαιπώρησα 5 χρόνια. Όλο το Λούκι το πέρασε η γιαγιά μου και δεν το έχει μετανιώσει παιδιά στιγμή. Η γιαγιά μου αυτή τη στιγμή είναι στα 93, πριν λίγες μέρες είχε και γενέθλια. Και δεν το έχει μετανιώσει στιγμή. Και καλή μια φορά του λέει, σηκώθηκες και έφυγες και με παράτησες μόνη μου. Είναι κρίμα. Είναι κρίμα να διώξουμε έναν άνθρωπο από δίπλα μας μόνο και μόνο γιατί εμείς θεωρούμε ότι θα είναι καλύτερα μακριά μας. Εντάξει, αφήστε την επιλογή στους ανθρώπους που έχετε δίπλα σας. Αφήστε τους να έχουν ελεύθερη βούληση. Είτε μας αρέσει είτε όχι, αυτή είναι η απόλυτη δημοκρατία. Και όχι αυτό που ζούμε σε αυτή τη χώρα, την Ελλάδα. Το έκανα το πολιτικό σχόλιο, δεν άντεξα. Λοιπόν, σας αγαπώ πολύ, φιλάκια και περιμένω τα σχόλιά σας.